τιμή και ως χρέος. C'est un poème que j'avais écrit en guise de reconnaissance et de devoir Στο άλλο μισό του πλανήτη, à la moitié de la population de la planète, στη γυναίκα la femme, που δυστυχώς ακόμα εξακολουθεί να καταπιέζεται σε πάρα πολλά επίπεδα. la femme laquelle continue, hélas, à être oppressée sur plusieurs niveaux, de plusieurs façons. Ο τίτλος είναι «Οι δικές μας Χριστοί». Le titre, c'est Nos Christ au féminin. Γυναίκες με τατουάζ στην ψυχή τους ένα δράκο και ένα αστέρι. Κλητεμνίστρα, Ηλέκτρα, Virginia Woolf. Femme au tatouage sur l'âme, un dragon et une étoile. Clytemnestre, Électre, Virginia Woolf. Γυναίκες με ουλές από τη γέννησή τους που τις ξερνάνε στα μούτρα αυτών που τις σημάδεψαν. Femmes, avec des cicatrices depuis la naissance, qu'elles vomissent à la face de ceux qui les ont gravées. Γυναίκες στο τσιγκέλι, να φτύνουν τους επιβίτορές τους. Femmes suspendues à des crocs, crachant sur ceux qui les chevauchent. Γυναίκες υποταξινόμηση, που σβήνουν τον άφησοντα αριθμό στο μπράτσο τους, ξεκολλώντας το δέρμα τους. Femmes étiquetées, éliminant le chiffre sur leurs bras en s'arrachant la peau. Η γυναίκα στο κρατητήριο, στο χειρουργείο, στην κουζίνα, που την αλυσοδένουν με χειροπέδες, γάζες και στέφανα. Femmes en garde à vue, dans la salle d'opération chirurgicale, à la cuisine, enchaînées par des menottes, des pansements ou des couronnes de mariée. Γυναίκες με το κεφάλι στο φούρνο του γκαζιού, που δραπετεύουν από την ασφυξία του βολικού και του εφήμερου. Femmes à la tête dans le four à gaz, échappant à l'asphyxie, du confort et de l'éphémère. Γυναίκες με σπασμένες τις φτερούγες, που αρνούνται τα χάπια και την άρκωση, διεκδικώντας το δικό τους ουρανό. Femmes aux ailes brisées, refusant pilules et anesthésie, revendiquant leur propre ciel. Η γυναίκα Αμαζόνα που κόβει το μαστό της για να μπορέσει να πολεμήσει τα κοινωνικά στερεότυπα. Femme amazone, se coupant le sein pour lutter contre les stéréotypes. Γυναίκες που δεν διστάζουν να βαδίσουν πάνω στα κύματα κόντρα στον καιρό και τη βαρύτητα της νόρμας. Femmes n'hésitant pas à marcher sur les vagues, contre le vent et la pesanteur des normes. Η γυναίκα που ξεγλιστράει στα χέλια από την κοινωνική απόχη, της λαγνίας, της υποταγής και της συνθηκολόγησης. Femme glissant, comme une anguille du filet social, de la luxure, de l'obéissance et des conventions. Γυναίκες που πυρπολούνται στο καμίνι της ιστορίας και άλλες που απανθρακώνονται στη φλόγα του έρωτα. Femmes s'immolant dans le brasier de l'histoire et d'autres qui sont carbonisées au feu d'Eros. Γυναίκες που δέχονται με λυγμό το σπέρμα του φόβου και γεννάνε τον ίστρο της έκστασης και της αγάπης. Femmes recevant par un sanglot le sperme de la peur et accouchant l'extase et l'amour. Γριές γυναίκες που στα γαλασμένα δόντια τους ξεδιπλώνεται όλη η ομορφιά του κόσμου. Vieilles femmes, sur les dents desquelles coule toute la beauté du monde. Γυναίκες που κρατάνε σφιχτά τα σκέλια τους, δαγκώνοντας την οργή τους, για να μην γεννήσουν τους αυριανούς στρατιώτες σφαχτάρια της νέας εποχής. Femmes qui gardent les cuisses serrées, mordant leur courroux pour ne pas donner naissance aux soldats de demain. Η μύδια που άλλαξε τη σχισμένη μήτρα της σε κόκκινο τριαντάφυλλο του πάθους. Médée, transformant sa matrice déchirée en rose rouge de la passion. Και γυναίκες που προσχωρούν στην Επανάσταση, αναστηλώνοντας τη σπονδυλική του στήλη σαν τους σκύονες του Παρθενώνα.
Femmes entrant en révolution, redressant leur